άλλο ασχολείστε, αλλά θα αφιέρωνα τη ζωή μου να βοηθώ στο να μην χαθούν άλλα παιδιά έτσι άτομα. Μαλακώνει ο πόνος. Όχι. Ξέρετε, Δεν μαλακώνει, κυρία Δρούζα. Δεν θα συμβουλήσουμε εμείς που έχουμε τσουκαλιπτές. Κοιτάξτε, εγώ κοιμάμαι με έναν εφιάλτη. Ένα πράγμα δεν μπορεί κανείς να ζήσει. Αυτό τον πόνο δεν αντέχει, το χαμό του παιδιού του. Αλλά και τα ερωτήματα τα οποία υπάρχουν μέσα στην ψυχή της μάνας και του πατέρα πολλές φορές είναι πολύ χειρότερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους δυστυχώς γιατί παραδίδουμε τώρα, αλλά θέλω πολύ να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ γιατί ήταν μια ιδιαίτερη εκπομπή. Να προλάβουμε. Και νομίζω ακριβώς. Σε επίπεδο να μην φτάνουμε να καταστήλουμε, να προλάβουμε. 1056 όποιος θέλει οτιδήποτε. Ακριβώς. Και στο site πληροφορίες για εξαφανίσεις παιδιών ότι το παιδάκι τους θα το βγάζουν, τι θα κάνουν για να μην είμαστε κοντά σας πάντα. Και μια φράση, η πολιτεία ανθρώπους σαν τον Κώστα τον Γιαννόπουλο πρέπει να τους εκμεταλλεύεται εντός εισαγωγικών με τον καλύτερο τρόπο γιατί προσφέρουν έργο. Έχουν αναλάβει τώρα και ο κύριος Τσούκαλης, έτσι κι αλλιώς τρέχει και ο κύριος Γιαννόπουλος και θα δούμε τι έχει συμβεί. Σας ευχαριστώ όλους. Θέλω να ευχαριστήσω την εταιρεία Μυρίδης Αβίδης για τα ηλεκτρικά είδη που δίνει καθημερινά δώρο σε όλους όσους είστε εδώ κοντά και τα φροντιστήρια Ευρωγνώση Κολονού που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας και παρακολουθήσατε. Καλό Σαββατοκύριακο.